πού να επενδύσω τα χρήματά μου το 2024 είναι ένα ερώτημα που με ενδιαφέρει πολύ να απαντήσω τις πρώτες ημέρες του καινούριου χρόνου, αλλά και κάθε χρόνο. Κάθε χρόνος που περνά ξεδιπλώνει μια μοναδική γκάμα οικονομικής και γεωπολιτικής δυναμικής της αγοράς, καθιστώντας κάθε περίοδο ξεχωριστή όσον αφορά τα επενδυτικά τοπία. Ενώ ο χρηματοοικονομικός κόσμος χαρακτηρίζεται από την εγγενή του αστάθεια και το γεγονός ότι είναι απρόβλεπτος, είναι ακριβώς αυτές οι παραλλαγές που χαρίζουν στους επίδοξους επενδυτές την ευκαιρία να εξερευνήσουν νέους δρόμους, να προσαρμόσουν τις στρατηγικές τους και έτσι να βρουν νέους τρόπους για να κερδίσουν περισσότερα χρήματα. Είτε επηρεάζεται από παγκόσμια γεγονότα, είτε από τεχνολογικές εξελίξεις, από πολιτικές εξελίξεις, οι αλλαγές στη συμπεριφορά των καταναλωτών, η συνεχώς εξελισσόμενη φύση του επενδυτικού τοπίου διασφαλίζει μια συνεχής ροή νέων ευκαιριών. Γι' αυτό λοιπόν, σε αυτό το βίντεο θα παρουσιάσουμε τις επενδυτικές ευκαιρίες του 2024, λαμβάνοντας υπόψη τη στρατηγική του νέου έτους. Ένας σωστός επενδυτής παρακολουθεί στενά τα παγκόσμια γεγονότα και τις εξελίξεις, ενώ παράλληλα παρατηρεί και τη συμπεριφορά των καταναλωτών και των αγορών. Σε κάθε περίπτωση, η συνεχώς εξελισσόμενη φύση του επενδυτικού τοπίου διασφαλίζει τη συνεχή εισροή νέων ευκαιριών. Ενώ ορισμένα χρόνια μπορεί να παρατηρηθούν ανωδικές τάσεις στις παραδοσιακές αγορές, άλλα μπορεί να αναδείξουν νέες τεχνολογίες ή νέας μορφής περιουσιακά στοιχεία, τα οποία να αναστατώσουν τις αγορές και να υπάρχει μεγάλη άνοδος σε συγκεκριμένους κλάδους. Το κλειδί βρίσκεται στο να αναγνωρίσουμε ότι παρά τις παροδικές διακυμάνσεις υπάρχουν πολλές ευκαιρίες που αξίζει να τις αξιοποιήσουν. Οι επενδυτές που παραμένουν σε επαγρύπνηση, που έχουν ευελιξία και παραμένουν σωστά ενημερωμένοι μπορούν να προσδιορίσουν αυτές τις προοπτικές και να τοποθετηθούν στρατηγικά για να επωφεληθούν από τη συνεχώς μεταβαλλόμενη δυναμική του επενδυτικού κόσμου. Γι' αυτό λοιπόν, σε αυτό το σημείο, πάμε να δούμε τους κλάδους που αναμένεται να έχουν ανάπτυξη το 2024, επομένως αποτελούν και πάρα πολύ καλές επενδυτικές ευκαιρίες. Πρώτος κλάδος που αναμένεται να ξεχωρίσει είναι η βιώσιμη ενέργεια. Η επένδυση στη βιώσιμη ενέργεια αποτελεί όχι μόνο μια ηθική επιλογή, αλλά και μια πολύ υποσχόμενη οδό για να μπορέσουμε να έχουμε μακροπρόθεσμη οικονομική ανάπτυξη. Καθώς ο κόσμος αντιμετωπίζει περιβαλλοντικές προκλήσεις και επιδιώκει να μεταβεί σε καθαρότερες πηγές ενέργειας, οι λύσεις βιώσιμης ενέργειας κερδίζουν έδαφος. Η παγκόσμια έμφαση στη μείωση των εκπομπών άνθρακα και στον μετριασμό της κλιματικής αλλαγής τοποθετεί τη βιώσιμη ενέργεια ως βασικό τομέα για τη μελλοντική ανάπτυξη. Οι επενδύσεις σε ανανεώσιμες πηγές όπως η ηλιακή, η αιωλική και η υδροελεκτρική ενέργεια έχουν αποδείξει όχι μόνο περιβαλλοντικά ωφέλη, αλλά και οικονομική βιωσιμότητα. Η αυξανόμενη ζήτηση για τεχνολογίες καθαρής ενέργειας σε συνδυασμό με υποστηρικτικές κυβερνητικές πολιτικές και διεθνείς πρωτοβουλίες υπογραμμίζουν περαιτέρω τις δυνατότητες των επενδύσεων σε βιώσιμη ενέργεια. Ωστόσο, όπως σε κάθε επένδυση, υπάρχουν εγγενείς κίνδυνοι. Οι κανονιστικές αβεβαιότητες, οι τεχνολογικές εξελίξεις και οι διακυμάνσεις της αγοράς μπορούν να επηρεάσουν τις αποδόσεις. Επιπλέον, η εξάρτηση του κλάδου από κρατικά κίνητρα και επιδοτήσεις μπορεί να εγκυμονεί κινδύνους εάν αλλάξουν οι πολιτικές. Παρά αυτές τις προκλήσεις, η συντριπτική συνένεση είναι ότι η αηφόρος ενέργεια είναι πράγματι το μέλλον και οι επενδύσεις σε αυτόν τον τομέα μπορούν να ευθυγραμμίσουν τους οικονομικούς στόχους με θετικές περιβαλλοντικές επιπτώσεις. Καθώς ο κόσμος δίνει ολοένα και περισσότερο προτεραιότητα στη βιωσιμότητα, το δυναμικό ανάπτυξης σε επενδύσεις βιώσιμης ενέργειας φαίνεται ισχυρό, καθιστώντας το μια συναρπαστική επιλογή για τους προνοητικούς επενδυτές. Επόμενος κλάδος που αναμένεται να έχει μεγάλη ανάπτυξη είναι η κυβερνοασφάλεια. Η επένδυση στην ασφάλεια στον κυβερνοχώρο δεν είναι μόνο συνετή κίνηση στο παρόν, αλλά επίσης αναπόσπαστο μέρος του μέλλοντος του ψηφιακού τοπίου. Καθώς η τεχνολογία συνεχίζει να προοδεύει, η συχνότητα και η πολυπλοκότητα των απειλών στον κυβερνοχώρο κλιμακώνονται, καθιστώντας τα ισχυρά μέτρα κυβερνοασφάλειας απαραίτητα για άτομα, επιχειρήσεις και κυβερνήσεις. Η αυξανόμενη εξάρτηση από τις ψηφιακές πλατφόρμες, το cloud computing και τις διασυνδεδεμένες συσκευές υπογραμμίζει τον κρίσιμο ρόλο της ασφάλειας στον κυβερνοχώρο, στη διαφύλαξη ευαίσθητων πληροφοριών και στη διατήρηση της ακεραιότητας της ψηφιακής υποδομής. Η αυξανόμενη συνειδητοποίηση των απειλών στον κυβερνοχώρο και η πιθανότητα καταστροφικών παραβιάσεων τοποθετούν την ασφάλεια στον κυβερνοχώρο ως έναν ταχαίως αναπτυσσόμενο κλάδο με σημαντικές επενδυτικές δυνατότητες. Ωστόσο, είναι ζωτική σημασία για τους επενδυτές να αναγνωρίσουν τους κινδύνους που ενυπάρχουν σε αυτόν τον τομέα
οι συνεχώς εξελισσόμενες απειλές, οι ρυθμιστικές προκλήσεις και η ανάγκη για συνεχείς τεχνολογικές εξελίξεις καθιστούν το τοπίο της κυβερνοασφάλειας δυναμικό και απρόβλεπτο. Επιπλέον, η αγορά χαρακτηρίζεται από έντονο ανταγωνισμό και δεν μπορούν όλες οι εταιρείες κυβερνοασφάλειας να αντιμετωπίσουν με επιτυχία τις πολυπλοκότητες. Παρά αυτούς τους κινδύνους, η κλιμακούμενη ζήτηση για ισχυρές ψηφιακές άμυνες δείχνει ότι η κυβερνοασφάλεια είναι πράγματι το μέλλον, καθιστώντας την έναν επιτακτικό τομέα για στρατηγικές αλλά και ενημερωμένες επενδύσεις. Επόμενος πολύ δυνατός κλάδος για το 2024 θα είναι και η υγεία. Η επένδυση στον σύγχρονο τομέα της υγείας αντιπροσωπεύει μια επιτακτική ευκαιρία που οδηγείται από πρωτοφανείς τεχνολογικές εξελίξεις, καινοτόμες θεραπείες και μια παγκόσμια έμφαση στη βελτίωση της υγειονομικής περίθαλψης. Η σύγκληση των αναλυτικών στοιχείων δεδομένων, της τεχνητής νοημοσύνης και της βιοτεχνολογίας επανασυνδέει τη φροντίδα των ασθενών, τη διάγνωση και την ανάπτυξη φαρμάκων. Η επιδίωξη της εξατομικευμένης ιατρικής, των λύσεων τηλεπικοινωνίας και των αιχμής ιατρικών συσκευών αναδιαμορφώνει τη βιομηχανία και προσφέρει σημαντικό επενδυτικό δυναμικό. Η πανδημία COVID-19 έχει επιταχύνει περαιτέρω την υιοθέτηση τεχνολογιών ψηφιακής υγείας, υπογραμμίζοντας την ανάγκη για ανθεκτικά και προσαρμοστικά συστήματα υγειονομικής περίθαλψης. Ωστόσο, υπάρχουν πιθανοί κίνδυνοι, όπως και στις προηγούμενες περιπτώσεις, συμπεριλαμβανομένων των κανονιστικών αβεβαιοτήτων, των ηθικών κριτηρίων και των προκλήσεων της ταχείας τεχνολογίας αλλαγής. Επιπλέον, η ευαισθησία του κλάδου στις γεωπολιτικές αλλαγές και τις αλλαγές πολιτικής στον τομέα της υγείας μπορεί να επηρεάσει τις επενδύσεις. Παρά τους κινδύνους αυτούς, ο σύγχρονος τομέας της υγείας παραμένει στην πρώτη γραμμή των κοινωνικών και οικονομικών προτεραιοτήτων, καθιστώντας την υποσχόμενη αρένα για τους επενδυτές που δίνουν προτεραιότητα στις οικονομικές αποδόσεις, αλλά ταυτόχρονα και συνεισφέροντας στην πρόοδο της παγκόσμιας υγείας. Καθώς ο κόσμος αγωνίζεται με πολύπλοκες προκλήσεις για την υγεία, οι επενδύσεις στο σύγχρονο τομέα της υγείας μπορούν να ευθυγραμμιστούν τόσο με την κοινωνική ευημερία, όσο και με τη μακροπρόθεσμη οικονομική ανάπτυξη. Ένας ακόμα κλάδος που αναμένεται να έχει ανάπτυξη το 2024 είναι ο αυτοματισμός και η ρομποτική. Η επένδυση στον αυτοματισμό και τη ρομποτική έχει σημαντικές δυνατότητες για την ενίσχυση της παραγωγικότητας, της αποδοτικότητας και της συνολικής οικονομικής ανάπτυξης. Ο αυτοματισμός μπορεί να εξορθολογήσει τις διαδικασίες, να μειώσει το λειτουργικό κόστος και να αυξήσει την παραγωγή, οδηγώντας σε βελτιωμένη ανταγωνιστικότητα σε διάφορους κλάδους. Επιπλέον, μπορεί να ανακουφίσει το βάρος των επαναλαμβανόμενων και χειρονακτικών εργασιών, επιτρέποντας τους εργαζόμενους να επικεντρωθούν σε πιο σύνθετες και δημιουργικές πτυχές της δουλειάς τους. Ενώ το αρχικό επενδυτικό κόστος μπορεί να είναι σημαντικό, τα μακροπρόθεσμα ωφέλη μπορούν να τα αντισταθμίσουν, οδηγώντας σε αυξημένη κερδοφορία και βιωσιμότητα. Ωστόσο, είναι σημαντικό να ληφθούν υπόψη οι πιθανές κοινωνικές επιπτώσεις, όπως μετατόπιση θέσεων εργασίας, και να αντιμετωπιστούν αυτές οι προκλήσεις μέσω στρατηγικών επαναπροσαρμογής των δεξιοτήτων του εργατικού δυναμικού. Επιπλέον, πρέπει να ληφθούν υπόψη ηθικοί παράγοντες, όπως η υπεύθυνη ανάπτυξη τεχνητής νοημοσύνης και η πιθανότητα αυξημένης οικονομικής ανισότητας. Συμπερασματικά, οι στρατηγικές επενδύσεις στον αυτοματισμό και τη ρομποτική μπορεί να αξίζουν τον κόπο, αλλά μια ολοκληρωμένη προσέγγιση που λαμβάνει υπόψη οικονομικές, κοινωνικές και ηθικές επιπτώσεις είναι απαραίτητη και τη διασφάλιση ενός ισορροπημένου και βιώσιμου μέλλοντος. Ένας ακόμα κλάδος που θα πρέπει να δώσουμε την προσοχή μας το 2024 είναι και τα χρηματοοικονομικά και γενικά ό,τι έχει να κάνει με τις τράπεζες αλλά και το fintech. Η πτώση των τραπεζικών μετοχών και γενικότερα η υποαπόδοση του κλάδου των financials στα τελευταία χρόνια έχει διαδραματίσει σημαντικό ρόλο στην αποτυχία του S&P 500 να σημειώσει νέα ιστορικά υψηλά. Ωστόσο, η κορύφωση των επιτοκίων και η προσδοκόμενη αλλαγή στάσης των κεντρικών τραπεζών σχετικά με την νομισματική πολιτική αναμένεται ότι θα ευνοήσει σημαντικά τον κλάδο των τραπεζών και των financials, κάτι το οποίο έχει αρχίσει ήδη να διαφαίνεται. Η συνέχιση της δυναμικής του κλάδου των financials είναι απαραίτητη για να οδηγηθούμε σε νέα ιστορικά υψηλά. Πεποίθησή μας είναι ότι ο κλάδος θα είναι από τους καλύτερους σε αποδόσεις για το 2024, όπως και αυτοί που προείπαμε, με τις ευκαιρίες σε αυτόν να είναι πάρα πολλές, δεδομένου ότι υπάρχουν πολλές νέες fintech εταιρείες που εισάγονται στο χρηματιστήριο. Αυτοί λοιπόν είναι 5 κλάδοι που πιστεύουμε πάρα πολύ, δεδομένων και των συνθήκων, ότι θα ανθίσουν μέσα στο 2024. Αν θέλεις λοιπόν και εσύ να υποφεληθείς από την επένδυση των χρημάτων σου, είτε σε αυτούς τους κλάδους, είτε όπου πιστεύεις εσύ, τότε ο καλύτερος τρόπος για να το κάνεις αυτό είναι όπως και εμείς μέσω της Freedom24, μία από τις μεγαλύτερες χρηματιστηριακές πλατφόρμες στην Ευρώπη. Αλλά σας ακούω να ρωτάτε ξανά και ξανά, γιατί επιλέγουμε τη Freedom24 για τις επενδύσεις μας? Οι λόγοι είναι απλοί και πολύ σημαντικοί. Η Freedom24 είναι ευρωπαϊκή θυγατρική της Freedom Holding Corp.
η οποία ενισηγμένη στο Nasdaq με κεφαλαιοποίηση περίπου 4 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Η Freedom Finance είναι αξιόπιστη και διαφανής, καθώς ελέγχεται από τρεις αρχές. Επιπλέον, προσφέρει πρόσβαση στο χρηματιστήριο Αθηνών, αλλά και σε παγκόσμια χρηματιστήρια όπως της Ευρωπαϊκής Ένωσης, των ΗΠΑ και της Ασίας. Επομένως, η Freedom 24 παρέχει μια ολοκληρωμένη πλατφόρμα που σου επιτρέπει να επενδύεις εύκολα σε μετοχές από όλο τον κόσμο. Είτε είσαι έμπειρος επενδυτής, είτε μόλις ξεκινάς, η Freedom 24 προσφέρει τα εργαλεία και την καθοδήγηση που χρειάζεσαι για να λάβεις πιο ενημερωμένες επενδυτικές αποφάσεις. Η Freedom 24 έχει όμως και κάτι ακόμα εξαιρετικό, το οποίο το επιλέγουμε για επένδυση το 2024 και αυτό είναι οι επιλογές που διαθέτει αν θέλουμε να επενδύσουμε τα χρήματά μας λαμβάνοντας πολύ καλές αποδόσεις. Η τοποθέτηση των χρημάτων μας σε αποταμιευτικούς λογαριασμούς που προσφέρουν ένα επιτόκιο είναι σημαντικός για το 2024, καθώς πέραν από τους κλάδους που θα έχουν ανάπτυξη, είναι σημαντικό να έχουμε κάνει και ένα καλό allocation. Δηλαδή, να έχουμε προετοιμάσει το χαρτοφυλάκιό μας σε περίπτωση που τα πράγματα δεν πάνε και τόσο καλά. Οι κλάδοι που προείπαμε είναι δεδομένο, λόγω και των εξελίξεων, ότι θα έχουν ανάπτυξη τα επόμενα χρόνια. Όμως μην ξεχνάμε ότι το χρηματιστήριο και γενικότερα οι αγορές έχουν διακυμάνσεις και βρισκόμαστε σε μια περίοδο με έντονη αστάθεια σε ολόκληρο τον κόσμο, από γεωπολιτικό μέχρι και οικονομικό περιβάλλον. Επομένως, είναι σημαντικό ένα ποσοστό των χρημάτων μας να τα έχουμε ασφαλή, τοποθετημένα δηλαδή, σε έναν λογαριασμό που δεν μπορεί να τα πειράξει κανείς. Ειδικότερα όταν αυτός ο λογαριασμός μπορεί να προσφέρει ασφάλεια αλλά και ένα πολύ καλό επιτόκιο, τότε τα πράγματα γίνονται ακόμα ευκολότερα. Πάμε λοιπόν να δούμε τις δύο επιλογές που προσφέρει η Freedom 24 σε αυτό το κομμάτι. Η πρώτη, όπως πολλοί από εσάς που μας παρακολουθείτε μπορεί ήδη να γνωρίζετε, είναι το D-Account. Αυτό που όμως ίσως να μην γνωρίζετε είναι πως από τις 8 Ιανουαρίου του 2024 τα επιτόκια που προσφέρει το D-Account είναι αυξημένα κατά 1,5%. Το D-Account είναι ένας αποταμιευτικός λογαριασμός. Αυτός ο αποταμιευτικός λογαριασμός προσφέρει επιτόκιο 5,31% για τα χρήματα που αποταμιεύεται σε δολάρια και 3,89% για τα χρήματα που αποταμιεύεται σε ευρώ. Η απόδοση αυτή υπολογίζεται καθημερινά και είναι ένα επιτόκιο πολύ δυνατό που ουσιαστικά το παίρνεις χωρίς να κάνεις απολύτως τίποτα. Απλώς βάζεις ένα ποσό πάνω από 150 δολάρια ή 150 ευρώ και το αφήνεις να κάθεται περιμένοντας να ανεβάσει την αξία του αντί να τη χάσει. Freedom 24 όμως, εκτός από το D-Account, προσφέρει ακόμα ένα επενδυτικό πλάνο το οποίο είναι πιο μακροπρόθεσμο και έχει ακόμα μεγαλύτερες αποδόσεις. Με το νέο Long Term Savings Plan της Freedom 24 μπορείς να έχεις αποδόσεις 8,76% για τα χρήματα που αποταμιεύεις σε δολάρια και 6,42% για τα χρήματα που αποταμιεύεις σε ευρώ. Για τον συγκεκριμένο λογαριασμό, το όριο είναι στα 1000 δολάρια ή αντίστοιχα στα 1000 ευρώ. Αξίζει να αναφέρουμε ότι για αποταμιευτικό λογαριασμό αυτές οι αποδόσεις είναι πάρα πολύ καλές και μάλιστα από τις πιο ανταγωνιστικές της αγοράς. Λαμβάνοντας υπόψη τη σοβαρότητα και την αξιοπιστία της Freedom 24, είναι μια εξαιρετική επιλογή και γι' αυτό το λόγο επιλέγουμε και εμείς να αποταμιεύουμε τα χρήματά μας στους συγκεκριμένους αποταμιευτικούς λογαριασμούς. Είμαι ο Χάρης Αθανασίου και μόλις παρακολούθησες ένα ακόμα βίντεο από το Business Review Greece σε συνεργασία με τη Freedom 24. Σε αυτό το σημείο να πω πως δεν είμαι επενδυτικός σύμβουλος. Το παρόν βίντεο έχει καθαρά ενημερωτικό και ψυχαγωγικό σκοπό και δεν αποτελεί επενδυτική συμβουλή. Προτού επενδύσεις, πρέπει να κάνεις τη δική σου έρευνα και να επικοινωνήσεις με έναν πιστοποιημένο επενδυτικό σύμβουλο. Αν έχεις φτάσει μέχρι αυτό το σημείο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο που αφιέρωσες στο συγκεκριμένο βίντεο. Εύχομαι να σου άρεσε και αν σου άρεσε, θα χαρώ πάρα πολύ να κάνεις ένα like. Και αν θες να δεις περισσότερα βίντεο σαν γι' αυτό στο μέλλον, κάνε ένα subscribe αν δεν έχεις κάνει ήδη και βάλε και το καμπανάκι για να σου έρχονται ειδοποιήσεις. Τέλος, σε περίπτωση που θέλεις και εσύ να αγοράσεις κάποια από τις χιλιάδες διεθνείς μετοχές που υπάρχουν στην πλατφόρμα της Freedom 24, χρησιμοποίησε το σύνδεσμο που έχουμε κάτω στην περιγραφή, ώστε να κάνεις δωρεάν εγγραφή, να κερδίσεις ένα bonus και ταυτόχρονα να στηρίξεις και το κανάλι μας. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε όλοι καλά!